Γεια σας φίλοι μου, Τσιμούχας εδώ και σήμερα ξεκινήσουμε το δεύτερο tutorial στο Left 4 Dead Minecraft καλά και έγινε μια έκρηξη εδώ πέρα και κάτω έχει μια πόλη γεμάτο ζόμπι από την πόλη και καλά. Ναι. Αλλά δεν φτιάχνει κανονικές πόλεις τέτοιο. Είναι μόνο... Είναι σπίτια 4. Πήγα μπροστά βέβαια. Όταν βαράω εγώ δεν μπαίνεις μπροστά. Όταν θα βαράω εγώ με το βέλος, όταν θα βαράω εγώ με το τόξο δεν μπαίνεις μπροστά. Καταλάβες. Ανοίξω μια πόρτα εδώ πέρα. Είναι κακό. Λοιπόν, έλα να δεις εδώ τι γίνεται στον κρεμό. Κάτι... Ω! Shit! Man. Εκεί έχει ένα σπίτι απομονωμένο, πάμε να το ελέγξουμε. Πού ρε, δεν βλέπω. Εκεί πίσω. Μόνο αυτό που είναι σαν κατεστραμμένο και 3 σπιτάκια φαίνονται. Μια σπηλιά είσαι εδώ κάτω. Α! Μαλάκα έχει φως μέσα στη σπηλιά. Α! Πήγα να πεθάνω. Έφαγα headshot ένα... Όχι, δεν έχει τίποτα. Πάμε να φύγουμε, μαλάκα, πάμε να φύγουμε. Οκ, λοιπόν, εδώ πέρα είναι δύσκολα τα πράγματα. Α! Σατ! Μαλάκα, εγώ δεν ξέρω. Α! Έριξε τον αυτό μου βέλος, πώς το έκανα αυτό, δεν ξέρω. Σε βάζει το Τρέχα. ζόμπι που ήταν φωτιά ρε. Τρέχα! Shit, motherfucker! Ξημερώνει. Κλειδώθηκα μέσα σε ένα σπιτάκι, μαλάκα. Ξημερώνει. Κάντο νύχτα άμα γίνεται. Γίνεται να το κάνεις νυχτά. Ναι, γίνεται, αλλά τώρα πολεμάω. Κάντο νύχτα, κάτω, πώς το κάνεις. Πολεμάω ρε σου λέω. Το έκανα εγώ, όχι δεν το έκανα. Α! Το έκανα fail εγώ. Λαλάκα, πάμε σε εκείνο το σπιτάκι εκεί πέρα. Εδώ δεν έχει κάτι. Βαράνε δυνατά. Τρέχα. Έλα μέσα. Δεν μπορώ. Έχει ένα βιβλίο μέσα. Διάβασε το. Γιατί. Δεν έχει κάτι. Κάτσε. Στο κρεβάτι πήγα. Γεια και χαρά. Τι λέει ρε μαλάκα. Είστε οι πρώτοι που καταφέρατε να τελειώσετε την πίστα. Στο εξής θα είναι δύσκολα. Θα είναι πιο δύσκολα. Ωχ. Shit. Νομίζω ότι στην τρίτη πίστα ξεκινάμε skeletons. Και zombies. Όχι, αφού είναι με ζόμπι ρε τέτοιο λέει. Μόνο με ζόμπι λέει. Εμένα έτσι έλεγε στο description. Στην περιγραφή του παιχνίδι, του game mode αυτού. Έχει τέτοιο. Κάποτε θα έρθουν και... Εγώ το είδα, αλλά έχει μόνο ζόμπι εγώ είδα. Να το κάνουμε μόνο με ζόμπι ρε, να βάλουμε mods, όχι τέτοιο. Μα ζόμπι είναι πολύ εύκολο. Και έχει κάποιους σκελετούς. Τι εύκολο ρε βλάκα, όχι. Όχι σκελετούς. Αφού και καλά τραβάμε βίντεο και καλά Left 4 Dead. Μαλάκα, πού είναι τα ζόμπι όλα, πέθαναν. Τα σκοτώσαμε. Τέλειωσε η πίστα. Ναι. Ναι, τέλειωσε. Τέλειωσε παιδιά η πίστα. Παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε like, subscribe, comments. Subscribe στο κανάλι μου. Και στο δικό μου. Βάλω το κανάλι μου στην περιγραφή. Κάντε ένα... Ναι, θα τα βάλω. Και ένα subscribe και στα δύο κανάλια, αν θέλετε να ή και στο ένα. Και στα δύο. Βασικά και στα δύο, ναι, για να συνεχίσουμε αυτά τα βίντεο, αν θέλετε. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ρε μαλάκα! Γεια σας.